Έχω ένα καλό παιδί, καλό. Ωχ, καλό που είναι το σκυλάκι μου. Ωχ, ένα καλό κιλάκι που είναι. Ωχ, καλό παιδάκι. Καλό σκυλάκι που είναι η Λίζα μου. Ναι, είναι καλούλα μου αυτή. Είναι πολύ καλή. Ωχ, είναι καλή αυτή, καλή. Καλούλα. Μπράβο Λίζα, μπράβο. Μπράβο αγάπη μου. Μπράβο σκυλάκι μου καλό. Μα κι άλλο.